βροχή θα ρίξει. Βαρέθηκα πια. Έχουνε ξεχάσει από τον πόλεμο τόσα χρόνια εδώ πέρα κι όλο βρέχει και σκουριάζω και κανείς δεν ενδιαφέρεται για μένα πια. Κι όμως ήμουνα ένα σπουδαίο κανόνι. Τι θέλω εδώ σε αυτό το λιβάδι. Εγώ, ένας γενναίος και τρομερός πολεμιστής. Ορίστε τώρα. Πάλι θα βρέξει. Ανατρίχιασα. Σκοβολάει το λιβάδι μετά από τη βροχή. Είμαι τυχερή που φύτρωσα εδώ. Είναι όλα τόσο όμορφα. Είμαι ένα τυχερό λουλουδάκι. Όλα μ' αρέσουν εδώ. Ναι, δεν ξέρω ακριβώς τι είναι τούτο εδώ το μαύρο σωληνό πράγμα, αλλά δεν πειράζει. Μπορεί να είναι κάθισμα. Λοιπόν, θα ήθελα να σας πω την ιστορία μου. Είμαι ένα μικρό λουλουδάκι, με λένε Μαργαρίτα και φυτρώνω πάντοτε όπου βρω λίγο χώμα. Βρήκα εδώ, ας πούμε, λίγο χώμα, λίγο νεράκι από τη βροχή και... Συγγνώμη. Συγγνώμη. Τι θα πει συγγνώμη. Στρογγυλοκάθισες επάνω μου, κυρά μου, και μου ζητάς συγγνώμη. Μα, δεν γνωρίζω ποιος είστε. Είμαι ένα κανόνι. Ναι. Το ξέρω το μπαλκόνι. Υπάρχουν φίλες μου που φυτρώνουν σε μπαλκόνι. Ποιο μπαλκόνι, κανόνι σου είπα, κυρά μου. Ναι, εντάξει. Και το μπαλόνι το ξέρω. Μπαλόνι παίρνουν στα πιο μπαλόνι. Κανόνι. Καλά, εντάξει. Δεν ξέρω ακριβώς τι είναι αυτό που μου λες. Κανόνι είναι ένα όπλο, ένα τρομερό όπλο που στον πόλεμο σκορπάει το θάνατο, φωτιά, καίει, σκοτώνει. Δεν νομίζω ότι μου αρέσουν όλα αυτά που μου λέτε. Γιατί? Γιατί είμαι ένα λουλούδι και εμένα μου αρέσει να ζω στο λιβάδι με ειρήνη και όχι να με καίνε γύρω μου τα κανόνια και οι πόλεμοι. Με ποιο δικαίωμα κάθεσαι και μου τσαμπουνάς τι σ' αρέσει και τι δεν σ' αρέσει. Ήρθες και έκατσες επάνω μου, θα ρισκεί με βάζω. Να σηκωθείς να φύγεις. Μου φέρνεις αλλεργία. Συγγνώμη, εδώ φύτρωσα και αφού φύτρωσα εδώ μπορώ να μείνω εδώ. Δεν έχουμε πόλεμο για να με διώξετε, κύριε κανόνι. Δεν έχουμε πόλεμο. Όχι καλέ, δεν το ξέρεις. Πάει πολλά χρόνια που τέλειωσε ο πόλεμος. Πού βρίσκεσαι εσύ, πάρα πολλά χρόνια και ευτυχώς τώρα είμαστε χαρούμενοι όλοι στην ειρήνη και νομίζω ότι και εσύ μπορεί να είσαι χαρούμενος μαζί μας. Είχες ποτέ φίλο? Φίλο, ποτέ. Είδες λοιπόν, μήπως είναι ευκαιρία να αποκτήσεις ένα φίλο τώρα. Πού να τον βρω? Εδώ, καλέ, εδώ. Κοίτα. Εσένα. Εμένα. Μπορώ να είμαι φίλη σου. Μπορούμε να κάνουμε παρέα, να λέμε τραγουδάκια και κάθε πρωί να σου λέω μια γλυκιά και αγαπησιά και καλημέρα. Είναι πολύ ωραίο να έχεις φίλους.
αφού δεν είχες ποτέ σου την ευκαιρία να δοκιμάσεις, κύριε Κανόνη. Και να ξέρεις ότι... Κλειά, σταμάτα! Σταμάτα! Φτάνουν αυτά τα γλυκανά άλλα τα λόγια της ειρήνης. Μπορεί να έχω σκουριάσει, αλλά εξακολουθώ να είμαι ένα τρόμερο όπλο του πολέμου. Και άμα μου πας κόντρα, θα σε κανονίσω. Τι σημαίνει? Ότι θα σου βάλω φωτιά και θα σε κάψω. Αυτό. Και σου δίνω διορία ως αύριο το πρωί. Μη σε δω. Αύριο το πρωί επάνω μου θα σε καρβουνιάσω. Κύριε Κανόνη, δεν τελειώσαμε τη συζήτησή μας, λέω. Τοκ, τοκ, τοκ. Μάλλον έχω κακό γείτονα. Όμως αν ποτέ δεν είχε φίλο, τον συγχωρώ. Δεν ξέρει τι όμορφο πράγμα είναι η φιλία γι' αυτό. Εγώ είμαι χαρούμενη εδώ πέρα. Δεν σκοπεύω να φοβηθώ. Δεν σκοπεύω να φοβηθώ, κύριε Κανόνη. Απλά θα απολαύσω το λιβάδι μου. Γεια σου, πουλάκι! Μαργαρίτα! Κακομοίρα μου! Γιατί πήγες και φυτρώσεις εδώ πάνω σε αυτό το παλιό κανόνι! Νομίζω πρέπει οπωσδήποτε να φύγεις. Αλήθεια μου το είπε και το κανόνι ότι πρέπει να φύγω, αλλά εγώ δεν σκοπεύω να αλλάξω το μέρος που φύτρωσα. Όχι, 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 να τα αλλάξεις, να τα αλλάξεις. Άκου να σου πω. Εγώ που με βλέπεις, κάτσε να μην είμαι και πολύ κοντά του, το φοβάμαι. Εγώ που με βλέπεις, ήμουνα όλο ροζ το κακόμοιρο. Ένα ωραίο ροζ πουλάκι. Και κοίτα πως με κατάντησε. Με τσουρόφλησε, σου λέω. Έβαλε φωτιά και με έκαψε. Ίσα που πρόλαβα να φύγω να μην γίνω τσουρουφλισμένο μπιφτεκάκι. Λοιπόν, επειδή σ' αγαπάω, σου λέω να σηκώθεις να φύγεις γρήγορα και φεύγω κι εγώ γρήγορα πριν είναι αρκά. Αχα, δεν μου άρεσε αυτό. Τα πράγματα δεν είναι τόσο απλά όσο νόμιζα. Είναι πράγματι άγριο αυτό το κανόνι. Κι εγώ όμως είμαι πολύ θεραλέα και πολύ γενναία και δεν πρόκειται να το βάλω κάτω. Εδώ φύτρωσα, εδώ θα μείνω και οι απειλές σου, κύριε Κανόνη, δεν με φοβίζουνε. Έχουμε ειρήνη. Δεν έχουμε πόλεμο. Κουκού. Άμε. Θα απολαύσω το λιβάδι μου. Μια ωραία βόλτα στο αγαπημένο μου λιβάδι. Το λιβάδι μ' αρέσει πολύ. Το λιβάδι μου είναι ωραίο. Τραλαρί, τραλαρί, τραλαρί. Αχα, κύριε ήλιε. Μαργαρίτα, καλό μου λουλουδάκι. Πώς φύτρωσες εδώ? Απλούστατα. Η βροχή έφερε λίγο χώμα επάνω σε αυτό το κανόνι και εκεί φυτρώσα. Δεν θέλω και πολύ να βάλω τις ριζούλες μου. Το ξέρεις ότι αυτό είναι ένα πολύ πολύ κακό εργαλείο του πολέμου? Μου το είπε. Μου το είπε. Μου το είπε και το πουλάκι. Αλλά δεν σκοπεύω να φοβηθώ. Δεν μ' αρέσει να είμαι φοβητσιάρα και δεν έχουμε πόλεμο, κυρίλε. Δεν ξέρω, καλό μου λουλουδάκι. Αυτό το κανόνι είναι το πιο κακό πλάσμα που έχω γνωρίσει σ' όλη τη γη. Εγώ, ξέρεις, γυρίζω παντού, αλλά τόσο κακό πλάσμα ποτέ δεν έχω δει. Τα αλήθεια μπορεί να σε κάψει.
Εγώ θα έλεγα, καλό μου λουλουδάκι, καλύτερα να φύγεις. Ναι, καλύτερα να φύγεις. Καλή δύναμη. Γεια σου, κύριε. Έχουμε και λέμε. Το κανόνι με απείλησε ότι θα με κάψει. Το πουλάκι με συμβούλευσε να φύγω και ο ήλος είπε κι αυτός πως κινδυνεύω. Άρχισα λίγο να φοβάμαι. Καλά, θα του ξανασκεφτώ. Δεν θα ήθελα να καώ. Μόλις σήμερα φύτρωσα. Δεν θα ήθελα η ζωή μου να είναι τόσο λίγη. Ίσως αν κοιμηθώ λίγο, σε λίγο νυχτώνει. Ο ύπνος δίνει κουράγιο και δύναμη. Θέλω να μείνω. Θέλω να μείνω. Θα κάνω πάλι μια βόλτα. Θα κάνω. Θα τραγουδήσω. Θα μου δώσει δύναμη το τραγούδι. Όλη βάθη τ' αγαπώ, το λιβάδι το καλό. Λα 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 νο. Όχι δεν θα φοβηθώ. Νιώθω καλύτερα. Κύριε Φεγγάρι, έλα, χαμήλωσε λίγο κοντά μου, σε χρειάζομαι. Γεια σου, όμορφο, μικρό μου λουλουδάκι. Καλησπέρα, φεγγαράκι. Κάνε μου λίγο συντροφιά. Έχω αρχίσει να φοβάμαι. Νομίζω ότι έχεις δίκιο να φοβάσαι. Ήσουν άτυχη να φυτρώσεις εδώ. Σε αυτό το σκληρό κανόνι δεν έχει καθόλου καρδιά. Ποτέ του δεν αγάπησε κανέναν. Μα δεν του είπε κανείς ποτέ ότι δεν έχουμε πόλεμο πια. Του το είπαμε πολλές φορές, αλλά δεν ακούει κανέναν. Αυτός ζει και ονειρεύεται τη στιγμή που όλοι θα τρέχουν μακριά του τρομαγμένοι και θα καίει παντού. Νομίζει ότι ακόμα έχουμε πόλεμο. Μήπως θα έπρεπε να φύγεις. Δεν θέλω να φύγω, φεγγαράκι. Έχουμε ειρήνη και εγώ είμαι γενναία κοπέλα. Θέλω να τον κάνω φίλο μου. Θέλω να του δείξω ότι μπορούμε να περάσουμε πολύ όμορφα στην ειρήνη. Τότε θα κάτσω να σου κάνω συντροφιά. Ναι, όλο το βράδυ. Μείνε μαζί μου. Να μου δώσεις κουράγιο γιατί μου είπε πως αν αύριο το πρωί με δει εδώ θα με κάψει. Κι εγώ πρέπει να βρω κουράγιο. Μείνε μαζί μου, φεγγαράκι. Εντάξει. Εντάξει, Μαργαρίτα. Θα μείνω μαζί σου. Θα σου δώσω δύναμη. Θα σου πάρω το φόβο. Κοιμήσου γλυκά. Κοιμήσου μικρό μου λουλουδάκι. Θα είμαι εγώ κοντά σου. Καληνύχτα. Έφυγε. Έφυγε. Ωραία. Έφυγε, ναι. Ξεκουμπίστηκε. Φοβήθηκε και ξεκουμπίστηκε. Α, ωραία. Ακόμα τρομάζω τον κόσμο, ναι. Είμαι ακόμα φοβερός. Όχι. Αμάν.
έφυγε, είναι εδώ και κοιμάται. Κι είναι τόσο γλυκιά. Είναι τόσο όμορφη και γλυκιά. Αχ, τι έχω πάθει. Με έχει μαλακώσει η καρδιά μου με την Ειρήνη και έχω αρχίσει να συμπαθώ ένα λουλούδι. Όχι, όχι, όχι. Πρέπει να βρω ξανά την κακία μου. Πρέπει να ξαναβρω την πολεμική μου δύναμη και να την Καλημέρα, Χαρόνι. Γιατί δεν έφυγες? Κανονάκι μου, έλα να γίνουμε φίλοι. Έλα, σε παρακαλώ. Θα σ' αγαπάω. Είναι όμορφο να σ' αγαπούν. Σε έχει αγαπήσει κανείς? Ποτέ. Είμαι τόσο άσχημος, τόσο άγριος. Ποτέ κανένας δεν μ' αγάπησε. Μα, όχι, δεν είσαι άσχημος. Ποιος το είπε αυτό? Όχι, καλέ μου, δεν είσαι άσχημος. Είμαι, μη μου λες ψέματα. Το ξέρω ότι είμαι άσχημος και άθλιος, βρώμικος, μαυρίδερος και απέσιος. Όχι, καλό μου Κανόνι. Άκου να σου πω. Επειδή δεν σ' αγάπησε κανείς, νομίζεις ότι είσαι άσχημος. Το ξέρεις ότι άμα σ' αγαπάνε, γίνεσαι όμορφος. Αλήθεια σου λέω. Εγώ ξέρω ένα παραμύθι για μια πριγκίπισσα που αγάπησε ένα τέρας. Ναι, απέσιο, αλλά όταν το αγάπησε... Μα τι μου λες τώρα? Παραμύθια. Τι είναι τα παραμύθια? Είναι όμορφες ιστορίες για να περνούν καλά οι φίλοι. Και ξέρω και τραγούδια να σου λέω. Έλα, Κανονάκι μου, έλα να γίνουμε φίλοι. Τι ωραία που θα περνάμε παρέα. Μπορείς να μ' αγαπήσεις? Μπορώ, μπορώ, μπορώ. Μπορείς να μείνεις δίπλα μου συνέχεια? Μπορώ, μπορώ, μπορώ. Και να μ' αγαπάς έτσι όπως είμαι? Αμέ. Και θα μου λες και καλημέρα κάθε πρωί που... που βαριέμαι να ξεκινάω τις μέρες μου μόνος μου? Βεβαίως. Και δεν θα σου λέω μόνο καλημέρα. Θα σου δίνω... και ένα φυλάκι. Τότε καλημέρα, Μαργαρίτα. Καλημέρα, Κανόνι. Καλημέρα, Ειρήνη.